Οι συγκρούσεις ανάμεσα στις δυνάμεις της Αρμενίας και του Αζερμπαϊτζάν συνεχίζονται για τον έλεγχο της διαφιλονικούμενης περιοχής του Ναγκόρνο-Καραμπάχ. Ουδής εκ των δύο δεν δείχνει σημάδια υποχώρησης, εντείνοντας την ανησυχία για την τύχη των αμάχων. Η τρέχουσα κατάσταση με την επιχείρηση αντεπίθεσης αναλύθηκε και δόθηκαν οδηγίες για τη συνέχισή της και την καταστροφή των εχθρικών δυνάμεων, ανακοίνωσε το Υπουργείο Άμυνας του Αζερμπαϊτζάν. Με δήλωσή της στο Euronews, η Αρμενία κατηγόρησε την Τουρκία ότι είναι ο ηθικός αυτούργος της βίας, καθώς ενθαρρύνει το Αζερβαϊτζάν να μην συμμορφωθεί με τις εκκλήσεις της ομάδας του Μίνσκ και να σταματήσει τις εκροπραξίες. Κατά τη διάρκεια της επίσκεψης στον Μπακού του Μεβλούτ Τσαβούσογλου, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών προέτρεψε τη διεθνή κοινότητα να παραμείνει κοντά στο Αζερβαϊτζάν. Και προηγούμενη ημέρα πριν η έντονη καταδίκη από Γαλλία, Ρωσία και Ηνωμένες Πολιτείες της άνευ προηγουμένου επικίνδυνης κλιμάκωσης της βίας στην περιοχή, με τις τρεις δυνάμεις να ζητούν άμεση και άνευ φόρων εκεχηρία. Οι συγκρούσεις ξέσπασαν στις 27 Σεπτεμβρίου, πυροδοτώντας εκ νέου μια σύγκρουση δεκαετιών στην περιοχή. Οι μάχες είναι στο χειρότερο επίπεδο από τη δεκαετία του 1990.